Το Brutal για μένα ως ηθοποιός είναι το βάπτισμα του πυρός. Ξεκινώντας αυτή την εμπειρία μου στο Brutal, γνώρισα έναν άνθρωπο, τον Φίλιππο Χαλάτση, ο οποίος και μου ζήτησε να παίξω στην ταινία. Δεν είχα κάνει κάτι παρόμοιο, γιατί ήμουν τεχνικός ως μοντέρ χρόνια και μπορώ να πω ότι στην αρχή μου φάνηκε παράξενο, αλλά ενθουσιάστηκα μετά με την ιδέα και δέχτηκα. Αρχικά ο ρόλος μου ήταν ο ανώμαλος της παρέας, ο οποίος θα επιτίθονταν σεξουαλικά στο θύμα της απαγωγής, κάτι που, όπως έχετε δει και στην ταινία, δεν έγινε λόγω του φόρτου εργασίας στο επάγγελμά μου. Έτσι, όταν είχαν μαζευτεί τα παιδιά για να γυρίσουν τη σκηνή στο υπόγειο, εγώ ήμουν απόν. Οπότε τότε κλήθηκε ο Παναγιώτης ο Ξανθόπουλος, ο οποίος και παίζει τον ανώμαλο εισαγωγικά, ο οποίος δεν είναι ανώμαλος στην ταινία, είναι ένας απλός άνθρωπος που απλά έχει ένα κράκ εκείνη τη στιγμή στο κεφάλι του και παίρνει το σκερπάν και κάνει ό,τι κάνει. Και άλλαξε τελείως το cast. Σαν ηθοποιός αλλά και σαν θεατής χαίρομαι ιδιαίτερα για αυτό το συμβάν, γιατί μου έδωσε την ευκαιρία και σαν ηθοποιός να γυρίσω κάποιες νέες σκηνές. Έτσι γυρίσαμε τελείως την υπόθεση για τον δικό μου ρόλο και εγώ κάνω κάτι χειρότερο στην ταινία. Είμαι αυτός που τα γυρνάει τα πράγματα. Και έτσι μπορέσαμε και γυρίσαμε και τη σκηνή στο αμάξι, την οποία την πετύχαμε με την πρώτη φορά. Ξανά και... Πάμε. Καλά, εντάξει. Τι καλά μαλάκας, τι κάτα! Όχι, όχι. Τι εννοείς, δεν κατάλαβα. Καλά μαλάκας, τι! Το παράξενο σε όλη τη διαδικασία είναι ότι εγώ συμμετείχα στην ταινία από τη στιγμή της απαγωγής. Στο πρώτο μέρος της ταινίας δεν εμφανίζομαι. Σε αυτό υπήρχε μια δυσκολία στο να συνυπάρχω με όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Βέβαια αυτό δεν είναι κάτι που δεν μπορούσαμε να το ξεπεράσουμε όλοι μαζί, ας πούμε. Και λειτουργήσαμε όλοι μαζί. Απλά φαίνομαι και σαν χαρακτήρας ξεχωριστός από όλους τους άλλους. Σαν να είμαι μόνος μου. Και στην ουσία αποδεικνύεται ότι είμαι και δρώ μόνος μου. Γι' αυτό και κάνω την αλλαγή στην ταινία, σαν ρόλος. Πρώτα μέσα μου και μετά απέναντι σε όλους τους άλλους. Το ότι δείχνω κάτι που καταφέρνω μέχρι εκείνη τη στιγμή να το κλείνω καλά μέσα μου. Αυτό το σπάσιμο του χαρακτήρα, ο οποίος στην αρχή μπορεί να είναι και συμπαθητικός προς κάποιους θεατές. Γιατί φαίνεται και ίσως και λίγο πιο αδύναμος από τους άλλους, σαν χαρακτήρας. Αλλά στην ουσία αυτός είναι που βγάζει πραγματικά τον κακό εαυτό του προς τα έξω. Και χαλάει στην ουσία όλη τη φυσιολογική ροή που θα έπρεπε να έχει όλο αυτό το εγχείρημα της απαγωγής. Θεωρητικά δύσκολη σκηνή θα μπορούσαν να θεωρηθούν μάλλον οι σκηνές που είχαν στατικά πλάνα. Βέβαια, σε εκείνα τα πλάνα, αυτό που με βοήθησε πάρα πολύ ώστε να φαίνεται ότι πραγματικά σκέφτομαι ότι κάτι αλλάζει μέσα μου, ώστε να αλλάξει και το πρόσωπό μου και η διάθεσή μου, ήταν ότι πραγματικά τα γυρίσματα γίνανε κάτω από αντίξωες συνθήκες. Υπήρχε κρύο στο χώρο. Στις πτώσεις, όταν είχαμε καυγάδες και εντάσεις στην ταινία, δεν υπήρχαν στρώματα για να πέσουμε πάνω τους. Το αίμα πάνω στο δέρμα είναι ενοχλητικό.
είναι κρύο. Είναι πολλά που σε βοηθάνε να φαίνεται ότι κάτι σε ενοχλεί και αντιδράς. Ναι. Καμημένε, πούστη! Καμίσου! Άρε, πούστη! Μαλάκα! Δεν σου άρεσε? Το Brutal είναι η πρώτη μου εμπειρία. Τα πρώτα γυρίσματα ουσιαστικά που έχω κάνει. Ο ρόλος μου έτσι κι αλλιώς ήταν λίγο μυστήριος. Έπρεπε να κάνω έναν περίεργο άνθρωπο της νύχτας. Το πιο ωραίο ήταν ότι δεν είχαμε έτοιμο σενάριο, δηλαδή ήταν όλος ένας αυτοσχεδιασμός. Πράγμα το οποίο δεν το είχαμε συνηθίσει, αλλά τελικά πέτυχε και πάρα πολύ ωραία. Αρχίζεις να με ζαπτίζεις και δεν ξέρω αν θα μπορούσα να σε κρατηθώ, ένα σκυλό μόνο. Με το χρόνο που πέρασε από γύρισμα σε γύρισμα και μέχρι να ολοκληρωθεί το μοντάζ της ταινίας, είχαμε το χρόνο να εντοπίσουμε ένα λάθος, το οποίο μπορεί να ήταν χαζό, αλλά ήταν σοβαρό. Και έτσι ξαναπήγαμε στον ίδιο χώρο, είναι η σκηνή της εγκατάλειψης, όπου αποκαλύπτεται ο ρόλος, ο δικός μου, μέσα στην ομάδα, και έπρεπε να πάμε στο συγκεκριμένο χώρο, νομίζω 6 μήνες μετά, 6 με 8 μήνες μετά, αφού του είχαν τελειώσει τα γυρίσματα, για να ξαναγυρίσουμε συμπληρωματικές σκηνές για ακριβώς εκείνη την περίπτωση. Αυτό που πρέπει να πω σαν ηθοποιός ήταν ότι, εφόσον ήταν η πρώτη μου φορά, στην αρχή ένιωθα λίγο παράξενα με τον όλο αυτό σχεδιασμό, γιατί όλοι ξέρουμε ότι σε μια ταινία κάποιος παίρνει ένα σενάριο, διαβάζει τους διαλόγους, ξέρει τι θα πει, τις ατάκες, bla. Σε αυτή την περίπτωση ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα, το οποίο με βοήθησε τρομερά, γιατί δεν ήμουν κάποιος έμπειρος ηθοποιός και έτσι είχα την ευκολία να παίξω όσο μπορούσα τον εαυτό μου μέσα σε έναν άλλον χαρακτήρα. Μετά, αφού του βρήκα το χαρακτήρα πώς θα το παίξω και αφού είχε γίνει το συμβάν με την αλλαγή στο ρόλο που μπήκε ο Παναγιώτης Κωνσταντόπουλος, κατόρθωσα να βρω το χαρακτήρα και είχαμε ήδη γυρίσει τις δικές μας τις σκηνές και μετά έπρεπε να δω την τελευταία σκηνή που ήταν το τέλος, το τελικό κομμάτι, εκεί που γίνεται το μεγάλο το μακελιό. Αυτό γυρίστηκε περίπου 2 εβδομάδες αφού είχε γυριστεί η πρώτη συνέβρεση των παιδιών στο υπόγειο και πρώτη φορά το πρώτο σοκ που θυμάμαι που είχα ήταν όταν ούρλιαξε η Στέλλα, που είναι το θύμα της απαγωγής. Όταν ούρλιαξε, εκείνη τη στιγμή ανατρίχιασα και κατάλαβα αυτομάτως γιατί την είχε διαλέξει ο Φίλιππος Γαλάτης. Από εκεί και πέρα είδα το πώς μπορέσαν να δουλέψουν και τα άλλα τα παιδιά σαν ομάδα, που πολλοί από αυτούς δεν ήταν έμπειροι ηθοποιοί, αλλά κατόρθωσαν μέσα από τις οδηγίες του Φίλιππου του Χαλάτση να ενωθούν και να αλληλεπιδράσουν ο ένας με τον άλλον, ειδικά στη σκηνή του ξύλου, που ήταν πολύ λεπτό το ζήτημα γιατί μερικές ψηλές είχαν πέσει. Από εκεί και πέρα τα εφέ έπρεπε να γίνουν στην ώρα τους, γιατί χάναμε και το χρόνο γιατί ξημέρωνα και είχαμε ήδη κουραστεί γιατί είχαμε φτάσει στις 3 η ώρα και ακόμα γυρνούσαμε. Από εκεί και πέρα καταφέραμε να το τελειώσουμε με τα συμπληρωματικά τα πλάνα που κάναμε και να διορθώσουμε και το μικρό λαθάκι που είχε προκύψει και φτάσαμε στο σημείο να έχουμε ολοκληρωμένη την ταινία, να μπορέσουμε να τη δούμε σε κινηματογράφο κανονικά μαζί με άλλους ανθρώπους. Το οποίο φυσικά ήταν κάτι πρωτόγνωρο σαν εμπειρία, όχι μόνο σαν ηθοποιό και σαν τεχνικό, ήταν και σαν άνθρωπος. Εγώ ένιωσα κάτι πρωτόγνωρο εκείνη τη στιγμή, γιατί είναι διαφορετικό να βλέπεις την ταινία στο σπίτι σε DVD και άλλο να βλέπεις τον εαυτό σου να υποδίεται ένα ρόλο στη μεγάλη οθόνη. Ωραία, συνεχίστε, γράφω. Κάνε αυτό, μικρές κινήσεις και κάνε. Πριν να ξεκινήσει η προβολή της ταινίας στο κινηματογράφο, ένιωσα ένα συναίσθημα πολύ γνώριμο σε μένα, γιατί ασχολούμαι πολλά χρόνια με το θέατρο και παίζω θέατρο. Ήτανε
Αυτό το συναίσθημα όπου ξέρεις πως κάποιοι άνθρωποι περιμένουν, έχουν πληρώσει και θα σε δούνε στη σκηνή, στο πανί. Αυτό δεν με κάνει να νιώθω κάπως. Το θέμα είναι ότι μετά την προβολή της ταινίας και κατά τη διάρκεια της προβολής ένιωσα ένα ξεχωριστό διαφορετικό συναίσθημα. Και κατάλαβα μέσα από τη διάθεση όλου του κόσμου πολλά περισσότερα πράγματα από την ταινία και για την ταινία από ό,τι είχα καταλάβει πριν να τη δω σε κινηματογράφο. Δηλαδή όλα αποκτούν πολύ, πολύ μεγαλύτερη δύναμη σε ένα κινηματογράφο. Πάρτε το πέρα. Πάμε. Η ταινία ήταν γυρισμένη με ένα πολύ διαφορετικό τρόπο. Κάτι που δεν είχα συνηθίσει και κάτι που με ενόχλησε και κατά την παραγωγική διαδικασία και όταν το είδα στη μεγάλη οθόνη. Ειδικά όταν κουνάνε τα πλάνα, δεν είδα το λόγο και το σκοπό εκείνη τη στιγμή γιατί το έκανε αυτό το πράγμα. Αργότερα όμως κατάλαβα ότι ο σκοπός του σκηνοθέτη και οπεράτερ του φίλου του Χαλάτση ήταν να ενοχλήσει. Το οποίο το πετυχαίνει και μέσα από το κούνημα και μέσα από την επιτηδευμένη αναμονή μέσα από τη ροή της ταινίας, η οποία είναι εμφανής στο υπόγειο, εκεί όπου ακριβώς χτίζεται το κομμάτι της έντασης. Αυτό που είναι στην ουσία το λιθαράκι πάνω που πατάει για να γίνει η έκρηξη, η εκτόνωση όλης αυτής της έντασης. Κάτι που το καταλαβαίνει και ο θεατής όταν βλέπει την ταινία. Πέρασα δηλαδή και σαν τεχνικός σε μια άλλη κατάσταση, η οποία μου έμαθε νέα πράγματα που εγώ ίσως αγνοούσα ή δεν ήθελα να μάθω. Γιατί στο χώρο μου, στην τηλεόραση, δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα, ενώ στον κινηματογράφο είναι νέες τεχνικές. Κάτι που φυσικά χρησιμοποιούν πάρα πολύ στο Hollywood αυτή τη στιγμή. Τώρα που μιλάμε στο 2007. Στο πνεύμα δεν έχει και πολύ. Ναι, βάβορα γι' αυτό. Ένα μας πιάσει λίγο. Μπρουτάλ αρχικά θα γινόταν μια ταινία μικρομήκους. Πολύ συνοπτικά και λιτά δοσμένη σαν υπόθεση. Μια απαγωγή η οποία θα κατέληγε σε ένα μακελιό. Υπήρξε κάποια διένεξη με κάποιο φεστιβάλ, υπήρξε κάποια πικρία που είχα νιώσει για τις ταινίες μικρού μήκους και πολύ απλά πήρα μια απόφαση να μην ξανασχοληθώ με τις ταινίες μικρού μήκους, γιατί πολύ απλά δεν θα μου παρήχε τρόπο να τις προωθήσω με κάποιο τρόπο. Δεν θα μπορούσε να μάθει ποτέ ο κόσμος τι έχω δημιουργήσει, τι έχουν δημιουργήσει όλοι οι υπόλοιποι συντελεστές, γιατί δεν είμαστε ομάδα που ασχοληθήκαμε ποτέ με φιλμ και δυστυχώς είμαστε μια χώρα που έχει κολλήσει στο τι είναι φιλμ και στο τι είναι εικονογράφος. Είμαστε παιδιά του ψηφιακού σινεμά και νομίζω ότι το ψηφιακό σινεμά έχει μια πολύ δυνατή θέση στο σημερινό παγκόσμιο κινηματογραφικό στερέωμα και πολύ απλά σε μια τρελή απόφαση της στιγμής, από τη μία μέρα στην άλλη αποφάσισα να ξεκινήσουμε τα γυρίσματα. Υπήρξε η βασική πρώτη ερώτηση όλων των παιδιών αν θα παραλάβουν σενάριο στα χέρια τους, να μπορέσουν να μελετήσουν κάτι κτλ. Θεωρώ ότι όταν ένας δημιουργός έχει ένα σενάριο μέσα στο κεφάλι του, το έχει επεξεργαστεί και το έχει μελετήσει από κάθε μεριά, το να το γράψεις απλά σε ένα χαρτί και να το δώσεις σε κάποιους άλλους ανθρώπους για να το καταλάβουν, είναι μία απλά διαδικασία. Δεν είναι όμως ο μόνος δρόμος. Μπορείς πολύ απλά ένα σενάριο να το συζητήσεις ξανά και ξανά με τους ηθοποιούς σου, ειδικά αν έχεις φιλική σχέση μαζί τους, να περάσεις άπειρες ώρες και
sessions, συνεδρίες, στις οποίες να μπορείς να εκφράσεις κάθε πτυχή του ρόλου, να εντοπίσεις όλα τα στοιχεία που έχει ο καθένας προσωπικά μέσα του, στο τι είναι, ποιος είναι, για ποιο ρόλο αντιδράει έτσι, πού μπορεί να καταλήξει το κάθε τι, ποια είναι η σχέση μας με τη γλώσσα την οποία χειρίζεται ο καθένας, ποιος είναι ο χαρακτήρας του, ποια είναι η δουλειά του, στοιχεία δηλαδή τα οποία πολλές φορές ας πούμε, μπορεί να μην τα βρούμε ούτε καν σαν υπόνοιες σε ένα σενάριο. Και αυτές όλες τις συζητήσεις είχαμε τη δυνατότητα να τις κάνουμε για την ταινία. Ασχοληθήκαμε, περάσαμε πάρα πολύ χρόνο στο να μιλούμε για την ταινία, αλλά δεν δόθηκε ποτέ σε κανέναν κάτι σε γραπτή μορφή. Ο λόγος ήταν ίσως λίγο σατανικός από τη δική μου πλευρά, γιατί ήθελα να δοκιμάσω μια καινούργια τεχνική που από όσο γνωρίζω δεν έχει χρησιμοποιηθεί στο κινηματογράφο, να ενεργήσω σε interactive μορφή με τον ηθοποιό ως σκηνοθέτης, παίζοντας ένα ρόλο, ο οποίος εκείνη την ώρα, εφόσον θα ήταν δοσμένος και αφοσιωμένος ηθοποιός στο ρόλο του και στη σκηνή του, θα μπορούσε να ακολουθήσει τις οδηγίες μου, οι οποίες θα ήταν υπό τη μορφή διαλόγων του ρόλου μου, και θα μπορούσε να τον καθοδηγήσει και να το φτάσει κάπου, να το φτάσει σε ένα αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα ήταν ελεγχόμενο υπό την έννοια ότι γνωρίζαμε όλοι ο ένας τον άλλον τόσο καλά που δεν υπήρχε περίπτωση να σφάξουμε ένας τον άλλον. Τουλάχιστον μέχρι εκεί ήμουν σίγουρος. Δεν ήμουν σίγουρος τώρα από εκεί πέρα για τις υπόλοιπες αντιδράσεις. Αυτό μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση και έχει πολύ ιδιαίτερη βάση και πολύ σπουδαίο νόημα στο να μελετήσει κάποιος την ταινία αλλά και την τεχνική της συγκεκριμένη. Είναι στο ότι πολλές φορές οι ηθοποιοί μεταξύ τους βγάζαν τα πραγματικά συναισθήματα που νιώθουν ένας και τον άλλον. Και είναι καταπληκτικό ότι δύο άνθρωποι που δεν συμπαθεί ο ένας τον άλλον τόσο ιδιαίτερα, ότι ξαφνικά ας πούμε μπορεί να μαλώσουν πάνω σε μία σκηνή και να το εννοούν πραγματικά. Και είναι καταπληκτικό. Είναι δηλαδή το actor studio και η μέθοδος που χρησιμοποιούν κάποιοι φτασμένοι ηθοποιοί, να έχεις κατακτήσει αυτή τη μέθοδο με μια πολύ απλή τεχνική, η οποία βασίζεται σε κάτι τελείως ρεαλιστικό. Στο να βγάλεις από τον άλλον το ρεαλισμό, αυτό που νιώθει πραγματικά μέσα του για το ποιος είναι και ποιος είναι ο άλλος δίπλα του. Φυσικά υπήρχε ο κίνδυνος, ας πούμε, σε κάθε περίπτωση να φτάσουμε σε κάποια άκρα. Προσπαθούσα τουλάχιστον να περιορίσω αυτές τις παρενέργειες που θα μπορούσαν να προκληθούν. Υπήρχαν πολλά σημεία τα οποία δεν τα γνώριζε κανένας για το σενάριο, κάτι που είναι τουλάχιστον σεναριακά είναι καταπληκτικό, με την έννοια ότι θα ήθελα τουλάχιστον να το βλέπω σε ταινίες. Γι' αυτό και το έκανα. Γιατί γνωρίζοντας ένας μία υπόθεση και γνωρίζοντας τις ατάκες του, όσο καλός ηθοποιός κι αν είναι, ο μεγαλύτερος ηθοποιός του κόσμου να έχει φτάσει να είναι, στο μάτι του, βαθιά μες στο μάτι του, δεν μπορούμε ποτέ να δούμε μια πραγματική έκπληξη, μια πραγματική αμηχανία, ένα πραγματικό τρόμο και κάποια συναισθήματα τα οποία ανήκουν στο υποσυνείδητο. Ανήκουν σε περιπτώσεις ψυχολογικές πτυχές μέσα μας, τις οποίες δεν τις έχουμε καν ανακαλύψει. Δυστυχώς ακόμα και η ψυχολογία δεν έχει φτάσει στο βαθμό να έχει μελετήσει μαθηματικά το κάθε τι που σημαίνει μέσα μας. Το παραμικρό που μπορεί να συμβεί, η παραμικρή ατάκα και λέξη που μπορεί να ακουστεί διαφορετικά, μπορεί να κάνει ένα μικρό κλικ στο μάτι και μια μικρή διαφορετική σύσπαση ενός μη στο πρόσωπο, που αυτό το πράγμα να σου προκαλέσει κάτι πρωτόγνωρο σαν θεατή. Και ήταν πραγματικά καταπληκτικό ότι μη γνωρίζοντας κάποιο κρυφό σημείο του σενάριου, είχα τον έλεγχο ως ηθοποιός σκηνοθέτης να τους κατευθύνω κάπου αλλού. Να τους πω κάτι άμεσο που δεν ξέραν για μια στιγμή αν ήταν οδηγία σκηνοθετική ή αν ήταν υποκριτική και έπρεπε να συμμετέχουν σε αυτή την υποκριτική. Αυτό που κάναν αναγκαστικά, προσπαθούσαν να παίξουν και να μην βγουν από το ρόλο τους, γιατί ποτέ δεν έλεγε κάτι. Γι' αυτό και έχει κάποιες σκηνές οι οποίες τραβούν σε χρόνο, ακριβώς γιατί δεν χρειάστηκε να κάνουμε κάτι. Ένα απλό παράδειγμα, ας πούμε, το να σκουντίξεις κάποιον και να του πεις κάνε παραπέρα,
Μη γνωρίζοντας όμως ότι θα το πεις αυτό το πράγμα, επειδή είσαι ακριβώς ο σκηνοθέτης, δημιουργός αυτού του έργου, δεν γνωρίζει για μια στιγμή αν είναι οδηγία ή αν είναι υποκριτική δική σου, οπότε και πραγματικά δεν ξέρει τι να κάνει. Αυτό το πράγμα δεν θα το πετύχει ποτέ ηθοποιός που γνωρίζει ένα σενάριο. Το θέμα δεν είναι αν μπορείς να γυρίσεις την κάθε ταινία με αυτόν τον τρόπο. Το θέμα είναι όμως ότι υπάρχει και αυτή η πτυχή και υπάρχει αυτό το κάτι που δίνει μια ιδιαίτερη ψυχή σε ένα έργο. Ένα έργο το οποίο δεν μπορεί να υποστηριχτεί από τεχνικά μέσα ή από ένα τεράστιο συνεργείο. Ένα έργο το οποίο παρουσιάζει προβλήματα στην εικόνα, στον ήχο και σε οτιδήποτε, ακόμα και στα εφέ και σε οποιαδήποτε πτυχή στη διαδικασία της δημιουργίας του. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να μην κρύβει μια απίστευτη ψυχή. Το έχουμε ξαναδεί στο παρελθόν με άλλες ταινίες. Σε αυτή την περίπτωση το διαφορετικό είναι ότι κρύβει πολλές ψυχές. Με την έννοια ότι κρύβει ο κάθε ηθοποιός έχει τη δική του ψυχή, τη δική του παρουσία που δίνει αυτό το κάτι στην ταινία που το κάνει το ρεαλισμό τέχνη. Ο ρεαλισμός είναι τέχνη, αλλά δυστυχώς το να βάλεις απλά κάμερες να καταγράφουν καταστάσεις είναι απλά είτε ντοκιμαντέρ, ντοκουμέντο, είτε είναι κλέψιμο της προσωπικής ζωής κάποιων ανθρώπων. Το να κάνεις αυτό το πράγμα ταυτόχρονα στημένα και ηθελημένα αλλά και δημιουργικά, νομίζω ότι σε πάει κάπου αλλού στο θέμα της τέχνης. Ακριβώς και γι' αυτό το λόγο ονομάσαμε την ταινία Snuff, σαν πρώτη ελληνική snuff ταινία. Ο λόγος δεν ήταν ότι είχε απίστευτα ρεαλιστικά ειδικά εφέ, αλλά ότι ακριβώς τα ειδικά εφέ βοήθησαν μόνο στο να γίνει πιστευτή η ιστορία. Δηλαδή να αποδείξει ότι ένα σκεπάρνι που χτυπάει ένα σώμα, ένα πόδι, είτε ένα χέρι, δεν σημαίνει ότι αποκόπτει τελείως το μέλος μέσα σε μισό πλάνο. Δίνει απλά ένα έξτρα στοιχείο ρεαλισμού. Γιατί δεν κάνουμε θέατρο για να υπάρχει μια σύμβαση. Θα μπορούσε όμως όλο αυτό να ήταν ένα θεατρικό δρόμενο. Και σε αυτό βοηθούν πολύ ότι τα περισσότερα άτομα, τουλάχιστον τα μισά άτομα του έργου, είχαν ένα θεατρικό background και θεατρικές σπουδές. Αυτό βοήθησε τους άλλους που δεν είχαν καμία σχέση με το θεατρικό μέρος να αντιληφθούν ότι μπορούν να βρουν τη δική τους δίωδο υποκριτικά μέσα από το να παίξουν ένα ρόλο ρεαλιστικά, έτσι όπως φανταζόταν τι είναι ρεαλισμός για τους ίδιους. Δηλαδή, μιλάμε για ανθρώπους που είναι φυσιολογικοί, είναι άνθρωποι που δουλεύουν σε κάποια δουλειά, στη νύχτα, σε οτιδήποτε. Είναι μια κοπέλα η οποία είναι στο σπίτι της, λούζεται, αλλάζει ρούχα, ξαφνικά κάποιοι άνθρωποι που την παρακολουθούσαν για καιρό έρχονται, μπαίνουν μες στο σπίτι με χαζό αφενός τρόπο και με πολύ απλή λογική και απλούς χειρισμούς προσπαθούν να την πιάσουν, προσπαθούν να την απαγάγουν, να την βάλουν σε ένα υπόγειο. Είναι πράγματα που μπορεί ο κάθε άνθρωπος να βρει τον τρόπο να τα υποκριθεί. Ομολογώ ότι όταν πρωτοείδα την ταινία στον κινηματογράφο, αυτό που μου έκανε πολύ εντύπωση είναι ότι συμμετείχα έτσι όπως συμμετείχε το κοινό πολύ ενεργά σε όλα τα σημεία της ταινίας. Το είχαν τονίσει και οι άνθρωποι του φεστιβάλ ότι έχει κάποια αστεία σημεία. Είναι πολύ αστείο με την καλή έννοια το να βλέπεις ανθρώπους να κάνουν κωμικοτραγικά πράγματα στην κανονική του ζωή, το να προσπαθούν να κάνουν κάτι πολύ σοβαρό, αλλά ακριβώς επειδή το πιστεύουν τόσο πολύ, ταυτόχρονα επειδή είναι πολύπλευροι χαρακτήρες έτσι όπως είναι ο κάθε άνθρωπος και δεν είναι ψυχροί ρόλοι, αυτό είναι η μαγεία του ρεαλισμού, ότι είναι και κωμική και τραγική και δραματική.
Φυσικά το στοιχείο της γλώσσας, όλη αυτή η δομολογία, όλες αυτές οι βρισχές από την αρχή ξενίζει τον κόσμο σε βαθμό που στην αρχή πολύ απλά παραμένεις ήσυχος στη θέση σου και παρατηρείς, σου φαίνεται απλά περίεργο. Από ένα σημείο και πέρα οι λέξεις δίνουν ένα άλλο νόημα, γιατί δεν βρίζει ένας τον άλλον έτσι όπως έχουμε συνηθίσει σε κάποιες κινηματογραφικές ταινίες να χτυπάει με τη γλώσσα των άλλων, ας πούμε, σαν να τον μαχαιρώνει, και δεν είναι μια ψυχρή ατάκα, αλλά είναι οι απλές καθημερινές βρισχές που χρησιμοποιούμε στη γλώσσα μας. Το να κάνουμε τέχνη το φυσιολογικό τρόπο ομιλίας ξενίζει, ενοχλεί και ταυτόχρονα προκαλεί μια περίεργη διάθεση για γέλιο, για ωραίο γέλιο. Υπήρχε η εκτόνωση και με χειροκρότημα και με γέλιο από όλο τον κόσμο, αλλά ακόμα και από τη δική μου πλευρά και από τα παιδιά, τα υπόλοιπα που συμμετείχαν στην ταινία, στις σκηνές τις πρώτες βίαιες σκηνές του έργου. Μπορώ να πω ότι έφτασα σε ένα σημείο μέχρι και να ενοχληθώ εγώ ίδιος από τα δικά μου πλάνα. Σφίχτηκε το στομάχι μου, που δεν περίμενα ότι πολύ απλά θα το... Δηλαδή ζούσα ακριβώς ό,τι ζούσε όλος ο κινηματογράφος. Όλα τα άτομα, ας πούμε. Και φτάνοντας στο τέλος είναι όλο το δέσιμο, νομίζω, της υπόθεσης, ότι μια πολύ απλή καθημερινή φυσιολογική κατάσταση ξαφνικά παίρνει μορφή. Γίνεται αυτό το κάτι το οποίο καταλαβαίνεις για ποιο λόγο βλέπεις μια μισή ώρα ταινία. Καταλαβαίνεις πόσο τραγικό είναι το ότι μια χαζή κατάσταση μπορεί να καταλήξει στο πιο απίστευτο πράγμα του κόσμου και στο πιο σκληρό τραγικό. Είναι τραγωδία. Είναι τραγωδία γιατί πολύ απλά μπορεί να περνάει από όλα τα κύματα, να δείχνει όλους τους ανθρώπους αυτούς μεταξύ τους στο πώς θα αντιδρούσαν λογικά και παράλογα και στο πώς όλα τελικά αυτά τα πράγματα συντελούν στο να φτάσεις να βρεθείς στην πιο ίσως τραγική κατάσταση που έχεις ζήσει ποτέ. Η επιλογή των ατόμων, πέρα από το φιλικό μέρος και την άνεση που είχα να δουλέψουμε πολλές ώρες πάνω στην κάθε σκηνή, η επιλογή έχει να κάνει και με το γεγονός ότι ήθελα να υπάρχει μια διαφοροποίηση στους χαρακτήρες, στο στυλ, στην αντιμετώπιση που θα είχαν και ως προς την ταινία αλλά και ως προς τον ρόλο του χαρακτήρα, ότι μπορούσε να ξεκινήσει κάποιος σαν πολύ άγριος, κακός τύπος της νύχτας και να αποδειχτεί πολύ μαλθακός ή το αντίθετο, και μου έκανε πολύ εντύπωση ότι ο κάθε ρόλος, όσο μισητός ή αγαπητός και αν έγινε, ότι τελικά όλοι οι ρόλοι μείνανε σε όσους το έχουν δει το έργο. Και μου έκανε ακόμη περισσότερη εντύπωση ότι καταρχήν ο ρόλος του Παναγιώτη είναι αυτός που μένει πολύ περισσότερο σε όλους, γιατί πίστευα σαν δημιουργός της ταινίας ότι θα γίνει μισητός ή τουλάχιστον θα είναι αφιλεγόμενος ο ρόλος του, αλλά τελικά είναι η φιγούρα που χρειάζεται ο θεατής να λύσει τον γόρδιο δεσμό, ας πούμε, μέσα στην παρανοϊκή αυτή κατάσταση. Στο να ανοίξει, ας πούμε, το κουτί της Πανδώρας και να γίνει, μάλλον να μην περιμένεις τι θα γίνει. Όπως επίσης μου έχει κάνει πολύ εντύπωση ότι δύο πράγματα. Ένα, ότι το θύμα, η Στέλλα, η Τροκάνα, παρότι έχει από μηδαμινές ως καμία ατάκα μέσα στο έργο, ότι υποκριτικά είναι από τους πιο έντονους ρόλους μέσα στην ταινία, ίσως ο πιο έντονος ρόλος, γιατί πραγματικά ζούσε όλη αυτή τη δραματική κατάσταση και
και το ζούσε στα αλήθεια, ήταν δεμένη στα αλήθεια επί ώρες ας πούμε και ήταν όντως, το πέρασε σαν μια πραγματική απαγωγή το όλο θέμα, σαν θύμα, πραγματικό θύμα, και πραγματικά ήταν τόσο εξαπλημένη στο τέλος των γυρισμάτων που ήταν σαν όντως να την είχαμε απαγάγει για να κάνουμε αυτή την ταινία. Και αυτό που μου έκανε επίσης εντύπωση είναι ότι κάτι που το έχω συζητήσει με αρκετούς ανθρώπους, ότι παρότι ο δικός μου ρόλος από την αρχή μέχρι το τέλος είναι ο ρόλος κλειδί, αυτός που δένει όλη την υπόθεση, ότι τελικά είναι πολύ εύκολο να θυμάσαι και να ξεχνάς αυτόν τον άνθρωπο και να μην νιώθεις ούτε θετικό ούτε αρνητικό στοιχείο για αυτό. Είναι το στοιχείο που απλά δένει το σενάριο, είναι η βάση. Και άσχετα το που έφτασα ερμηνευτικά, νομίζω ότι πολύ απλά το μόνο που έκανα είναι να σκηνοθετώ μπροστά από την κάμερα. Και μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει ένα αποτέλεσμα γιατί μου έδωσε μια άλλη κατεύθυνση στο υποκριτικό κομμάτι, γιατί αναζητώ την ερμηνεία μπροστά από την κάμερα, αλλά θέλω αυτό το κάτι διαφορετικό που να με εξητάρει σαν ηθοποιό. Δεν μπορώ απλά να παίξω ένα ρόλο. Η πολυπλοκότητα, ότι έπρεπε να σκεφτώ 10 πράγματα ταυτόχρονα, τελείως σκιζοφρενικά, να μπορώ να είμαι σκηνοθέτης, ηθοποιός και τεχνικός, νομίζω ότι μου έδωσε μια άλλη κατεύθυνση που τουλάχιστον σαν αποτέλεσμα με ικανοποιεί με πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Για τη μουσική της ταινίας έχω να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα του συνδυασμού ήχου, εικόνας σε σχέση με το metal μέρος του soundtrack. Η χώμιορά τους με τα δύο κομμάτια νομίζω ότι δέσανε την σκηνή της απαγωγής και την αντίδραση στο τελικό μέρος της ταινίας, ακόμα και τους τίτλους τέλους. Σου δίνει μια σκληρή τραγικότητα ο ήχος τους. Το υπόλοιπο μέρος καλύφθηκε από τον πρώτο δίσκο που είχαν κάνει οι Vials of Hate. Είχαν πολύ ωραία riff και καλά κομμάτια μέσα, τα οποία δέσανε πάρα πολύ, ειδικά στη σκηνή που ο Παναγιώτης κάνει την πρώτη κίνηση προς τη Στέλλα με το σκεπάρνι. Νομίζω ότι δίνει μια πολύ γερή γροθιά στο στομάχι του θεατή το άκουσμα αυτής της μουσικής. Τα υπόλοιπα μουσικά κομμάτια είναι δικές μου συνθέσεις, τα οποία κατά βάση ό,τι και αν έγραψα το έκανα αποκλειστικά για να τονίσω την κίνηση της κάμερας και την εικόνα. Να δώσω αυτό το απόκοσμο ενοχλητικό συναίσθημα, το οποίο στην ουσία είναι αντιμουσική. Δηλαδή δεν βασίζεται σε μέτρα, κανόνες, μετρονόμου ή οτιδήποτε, βασίζεται καθαρά στο πόσο μεγάλη θα ήθελα να είναι η ενόχληση στα συγκεκριμένα πλάνα, γιατί πιστεύω ότι δεν μετράει το να κάνεις μία βίαιη ταινία, μία ταινία τρόμου με τα κλασικά strings της μουσικής, τους μακρόσυρτους ήχους, τους ενοχλητικούς ή να έχεις έστω ακόμα και σκληρή metal, death metal μουσική. Εντάξει, είναι ένας τρόπος να εκφράσεις τη σκληρότητα, αλλά ο χειρότερος ίσως τρόπος, και αυτό είναι νομίζω το στοιχείο που έδεσε την ταινία πραγματικά, είναι ότι αυτά τα χαοτικά ενοχλητικά ακούσματα που συντόνισαν την κατάσταση, που δεν ήξερες τι να περιμένεις και πολύ απλά σε ζάλιζαν. Αυτή η ζαλάδα ακριβώς έκανε το θεατή, πιστεύω, κάνει το θεατή ευάλωτο για να μπορέσει να κάνει όλο αυτό το ταξίδι, να περάσει καλά, να ενοχληθεί, να γελάσει, να σιωπήσει, για να φτάσει στο τέλος πραγματικά να είναι τελείως, να μην έχει πραγματικά καμία άμυνα στην τελική σκηνή, που αυτό είναι νομίζω όλο το νόημα της ταινίας, και νομίζω ότι υπάρχει και
κοινό το οποίο στο τελευταίο, στο κομμάτι πριν τους τίτλους τέλους, που ξεσπάει και μπορεί να σπάσει τελείως μέσα του, ας πούμε, γιατί ο συνδυασμός αρμονίας του ήχου με ένα άδικο τραγικό πλάνο στο τέλος, νομίζω ότι είναι αυτό που έκανε τους θεατές και στον κινηματογράφο αλλά και σε όσες προβολές έχω κάνει την ταινία να μην θέλουν να σηκωθούν από τη θέση τους ή να μην θέλουν να σχολιάσουν αρνητικά ή θετικά κάτι για πάρα πολλή ώρα μετά την ταινία. Οπότε θεωρώ ότι ο σκοπός, στην ουσία αυτού του εγχειρήματος, επιτεύχθη πλήρως. None of us are innocent. We all must take responsibility. There's fortune enough among us, a higher power fair and just. Why can't we find a way to live peacefully?